Αρουραίοι στο σπίτι, εκτός από ενοχλητικοί, μπορεί να είναι και επικίνδυνοι. Μεταφέρουν ασθένειες, προκαλούν ζημιές και δεν φεύγουν εύκολα. Οι κλασικές μέθοδοι συχνά αποτυγχάνουν, γιατί μιλάμε για πανέξυπνα ζώα. Και τα ειδικά προϊόντα ακριβά και όχι πάντα αποτελεσματικά. Σε αυτό το βίντεο θα δεις μια απλή και απίστευτα φθηνή λύση για να απαλλαγείς από τους ανεπιθύμητους επισκέπτες χωρίς να ξοδέψεις πάνω από 5 ευρώ. Μείνε μέχρι το τέλος, το κόλπο θα σε εκπλήξει. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Coca-Cola. Ένα απλό και αποτελεσματικό κόλπο για τους αρουραίους. Η Coca-Cola δεν είναι μόνο ανθυγιεινή για τους ανθρώπους, είναι και θανάσιμος πειρασμός για τους αρουραίους. Αυτά τα τρωκτικά λατρεύουν τη γεύση της, αλλά δεν μπορούν να αποβάλουν το αέριο που περιέχει. Αυτό τους προκαλεί φούσκωμα, αδυναμία και τελικά τους εξουδετερώνει. Είναι έξυπνα, αλλά όχι τόσο ώστε να αντισταθούν στην Coca-Cola. Απλώς άφησε μικρά μπολ με Coca-Cola σε σημεία που περνούν συχνά. Αν όλα πάνε καλά, θα δεις αποτέλεσμα από την επόμενη κιόλας μέρα. Επανάλαβε τη διαδικασία όσες φορές χρειαστεί. Δεν κοστίζει σχεδόν τίποτα και δεν θα ξαναδείς αρουραίο στην κουζίνα σου.